σήμερα ήταν κάπως περίεργα χωρίς εσένα στο σχολείο. Και για μένα ήταν περίεργα. Ένιωθα σαν την μύγα μέσα στο γάλα, στο καινούριο σχολείο. Για πες, τι έγινε, πώς ήταν? Να, φτάσαμε με τον Μάριο και τον Αλέξανδρο και κατευθείαν νιώσαμε κάπως αμήχανα. Φτάσαμε και τώρα? Και τώρα πιο δύσκολα μαθήματα. Μη το βλέπετε έτσι βρε παιδιά. Τώρα είμαστε μεγαλύτεροι και πιο ανεξάρτητοι. Και με πιο πολλές ευθύνες. Χάρη, τα βλέπεις όλα αρνητικά. Γιατί δεν έχεις κοιμηθεί καλά. Επειδή σας ξυπνάει συνέχεια το μωρό. Ναι, η αλήθεια είναι πως νηστάζω πολύ σήμερα. Γεια σας παιδιά. Εγώ είμαι ο Άγγελος και πάω πρώτη γυμνασίου. Γεια σου, Άγγελε. Εγώ είμαι ο Χάρης. Εγώ είμαι ο Αλέξανδρος. Και εγώ είμαι ο Μάριος. Και θα είμαστε συμμαθητές σου. Γιατί κι εμείς πρώτη γυμνασίου πηγαίνουμε. Και έτσι μπήκε στην παρέα μας και ο Άγγελος. Α, ωραία! Η δασκάλα σας είναι καλή. Δεν έχουμε μία συγκεκριμένη δασκάλα. Έχουμε καθηγητές, οι οποίοι κάνουν διαφορετικά μαθήματα ο καθένας. Δηλαδή σήμερα γνωρίσαμε την καθηγήτρια που θα μας κάνει τα θεωρητικά μαθήματα, όπως γλώσσα, ιστορία κτλ. Α, ωραία! Εγώ έχω την ίδια δασκάλα με πέρσι. Μπράβο Ματίνα, χαίρομαι για σένα. Ξύπνησε η μπέμπα. Ήρθε η ώρα για το γάλα της. Και για πες μου, πώς είναι η καθηγήτρια της γλώσσας? Τη λένε Παυλίνα και είναι καλή κυρία. Μας βοήθησε σε ένα περιστατικό που συνέβη. Τι συνέβη δηλαδή? Να, εκεί που καθόμασταν έξω στο προαύλιο, στο διάλειμμα, μας κοίταζε μία παρέα μεγαλύτερων παιδιών. Τι έγινε αγοράκια, όλα καλά? Ναι, όλα καλά, γιατί? Γιατί μας κοιτάτε και κάπως περίεργα και ήρθα να ρωτήσω αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Χρήστο, όλα καλά? Ναι κυρία, όλα καλά. Χαίρομαι παιδί μου, γιατί νόμιζα ότι κάνεις πάλι bullying στα καινούρια παιδιά. Εγώ, ποτέ. Ωραία, τότε άσε τα παιδιά και επέστρεψε στην παρέα σου. Μάλιστα κυρία. Παιδιά, αν σας ξαναενοχλήσει ο Χρήστος ή οποιοσδήποτε να έρθετε να μου το πείτε. Εντάξει κυρία. Και έτσι τη γλιτώσαμε. Ευτυχώς! Παιδιά, ελάτε να φάμε. Εντάξει, μαμά. Αγαπητό μου ημερολόγιο, σήμερα ήταν η πρώτη μέρα στο σχολείο. Ήταν κάπως περίεργα επειδή έλειπε ο Χάρης, αλλά τι να κάνουμε, θα προσαρμοστούμε στα νέα δεδομένα.